Δεν πίστευα ποτέ ότι μια απλή κάμερα ασφαλείας θα μπορούσε να καταγράψει κάτι που δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Μέχρι εκείνο το βράδυ. Μένω μόνος μου σε ένα παλιό σπίτι λίγο έξω από την πόλη. Δεν είναι απομονωμένο, αλλά είναι αρκετά μακριά από τους γείτονες, ώστε τη νύχτα να επικρατεί απόλυτη ησυχία. Για λόγους ασφαλείας είχα βάλει 2 κάμερες. Μία στην μπροστινή πόρτα και μία στην αυλή. Τίποτα το περίεργο. Τίποτα το τρομακτικό. Μέχρι τις 3:12 τα ξημερώματα της 10ης Νοεμβρίου. Εκείνη τη μέρα ξύπνησα από έναν ήχο του κινητού μου. Ήταν ειδοποίηση από την εφαρμογή της κάμερας. Εντοπίστηκε κίνηση, έλεγε. Σκέφτηκα ότι ήταν κάποιο ζώο. Άνοιξα το βίντεο. Στην αρχή δεν φαινόταν τίποτα. Η αυλή ήταν άδεια. Μετά περίπου στο 10ο δευτερόλεπτο η εικόνα παραμορφώθηκε. Για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου έγινε μαύρη. Και όταν επανήλθε, κάποιος στεκόταν μπροστά στην πόρτα. Πάγωσα. Δεν ήταν κάποιος γείτονας. Δεν ήταν κάποιος που να γνώριζα. Ήταν ένας άγνωστος άντρας. Φορούσε παλιό σκισμένο μπουφάν και στεκόταν ακίνητος κοιτώντας κατευθείαν την κάμερα. Το περίεργο ήταν ότι δεν είχε πλησιάσει την πόρτα. Στο προηγούμενο καρέ δεν υπήρχε. Στο επόμενο ήταν ήδη εκεί. Σαν να είχε εμφανιστεί. Έκανα μεγέθυνση στην εικόνα. Και τότε πρόσεξα κάτι που με έκανε να κλείσω το βίντεο. Ο άντρας κρατούσε κάτι στα χέρια του. Ήταν μια φωτογραφία. Μια φωτογραφία του σπιτιού μου. Το επόμενο πρωί έλεξα την κάμερα ξανά. Περίμενα να βρω κάποιο σφάλμα. Κάποια εξήγηση. Όμως το βίντεο ήταν ακόμη εκεί. Μόνο που υπήρχε κάτι καινούριο. Στο τέλος της καταγραφής, λίγο πριν φύγει ο άντρας, πλησιάζε την κάμερα και ψιθύριζε κάτι. Έβαλα τον ήχο δυνατά. Η φωνή του ήταν σχεδόν μη ακουστή, αλλά κατάφερα να καταλάβω μια φράση. Δεν πρόλαβα αυτή τη φορά. Δεν κατάλαβα τι σήμαινε. Μέχρι που είδα την ημερομηνία στη φωτογραφία που κρατούσε. Ήταν τραβηγμένη πριν από 20 χρόνια. Και στο πίσω μέρος έγραφε σπίτι νούμερο 14. Το σπίτι μου. Πήγα στο δημοτικό αρχείο για να μάθω περισσότερα. Η υπάλληλος με κοίταξε περίεργα όταν της είπα τη διεύθυνση. «Γιατί ψάχνετε αυτό το σπίτι?» ρώτησε. «Γιατί υπάρχει κάποιο πρόβλημα?» είπα. Δίστασε. Μετά έφερε ένα παλιό φάκελο. Μέσα υπήρχαν αναφορές για το σπίτι. Ο πρώτος ιδιοκτήτης είχε εξαφανιστεί το 1996. Ο δεύτερος είχε φύγει ξαφνικά μετά από λίγους μήνες. Ο τρίτος είχε αφήσει το σπίτι κλειστό για χρόνια. Όλοι είχαν αναφέρει το ίδιο πράγμα. Μια φιγούρα έξω από την πόρτα. Πάντα στις 3:12 τα ξημερώματα. Πάντα κρατούσε μια φωτογραφία. Γύρισα σπίτι και αποφάσισα να ψάξω το υπόγειο. Δεν είχα μπει ποτέ εκεί. Ήταν γεμάτο παλιά πράγματα από τους προηγούμενους ιδιοκτήτες. Κούτες, έπιπλα, παλιά βιβλία. Στο πίσω μέρος βρήκα ένα μικρό μεταλλικό κουτί. Μέσα υπήρχαν δεκάδες φωτογραφίες. Όλες ίδιες. Το σπίτι, η πόρτα, η ίδια γωνία λήψης. Και σε κάθε φωτογραφία η ίδια φιγούρα. Μόνο που κάθε φωτογραφία είχε διαφορετική ημερομηνία. Η μία, ας πούμε, είχε 1996, η άλλη 1997, 1998, 1999, 2000. Ήταν πάντα εκεί. Πάντα στην ίδια θέση. Σαν να περίμενε κάποιον. Στο κάτω μέρος του κουτιού υπήρχε μια παλιά κασέτα ήχου. Την έβαλα σε ένα παλιό κασετόφωνο που βρήκα δίπλα. Ακούστηκε μια αντρική φωνή. Αν ακούς αυτό, σημαίνει ότι είδες την κάμερα. Σταμάτησα. Η φωνή όμως συνέχισε. Μην ανοίξεις την πόρτα όταν έρθει. Πάγωσα.
δεν θέλει να μπει μέσα. Έπειτα, παύση. Θέλει να σε κάνει να βγεις έξω. Εκείνη τη στιγμή ακούστηκε ένας ήχος. Χτύπημα στην πόρτα. Κοίταξα το ρολόι μου. Και 12. Το χτύπημα ακούστηκε ξανά. Αργά, 3 χτυπήματα. Δεν πλησίασα. Δεν μίλησε. Τότε το κινητό μου άναψε. Ειδοποίηση από την κάμερα. Εντοπίστηκε κίνηση. Άνοιξα την εφαρμογή. Η οθόνη έδειχνε την αυλή. Ο άντρας ήταν εκεί. Αλλά αυτή τη φορά δεν κοιτούσε την κάμερα. Κοιτούσε πίσω του. Σαν να φοβόταν κάτι που βρισκόταν πίσω του. Μετά γύρισε προς την πόρτα και άρχισε να φωνάζει. «Μην τον αφήσεις να σε δει», έλεγε. Δεν κατάλαβα τι εννοούσε. Μέχρι που η δεύτερη κάμερα ενεργοποιήθηκε. Η κάμερα μέσα στο σπίτι. Αυτή που δεν είχα ποτέ εγκαταστήσει. Η εικόνα έδειχνε το σαλόνι μου και εμένα, ο οποίος κοιμόμουν στον καναπέ. Μόνο που αυτό το βίντεο δεν ήταν ζωντανό. Ήταν από πριν. Από λίγες ώρες πριν. Κάποιος είχε ήδη καταγράψει το σπίτι μου. Από μέσα. Την επόμενη μέρα έφυγα. Δεν πήρα τίποτα μαζί μου. Ούτε ρούχα, ούτε αντικείμενα. Μονάχα το κινητό μου. Δεν ξαναγύρισα ποτέ. Αλλά πριν λίγες εβδομάδες έλαβα ένα email. Χωρίς αποστολέα. Είχε μόνο ένα αρχαίο βίντεο. Το άνοιξα. Ήταν από την κάμερα της αυλής. Η ημερομηνία έγραφε αύριο. Στο βίντεο φαινόταν το παλιό μου σπίτι. Η πόρτα άνοιγε και κάποιος έβγαινε έξω. Ήμουνα εγώ. Κρατούσα μια φωτογραφία και πίσω μου στεκόταν κάποιος που δεν είχα ξαναδεί ποτέ. Ή τουλάχιστον αυτό νόμιζα. Γιατί όταν έκανε zoom η εικόνα, κατάλαβα ότι κρατούσε την ίδια φωτογραφία που κρατούσε ο άντρας πριν από 20 χρόνια. Μια φωτογραφία του σπιτιού. Και στο πίσω μέρος έγραφε σπίτι νούμερο 14.